Αυτό που θα σου πω θα σε σώσει από τη πιο συχνή επενδυτική απάτη στο διαδίκτυο. Κυκλοφορούν πολλές πλατφόρμες που σου ζητάνε να καταθέσεις χρήματα για να κάνεις ανάληψη το υπόλοιπό σου. Ή σε παίρνουν τηλέφωνο και σου λένε ότι έχεις σε ένα ξεχασμένο λογαριασμό από 5 χρόνια πριν 4 bitcoin. Ή αυτό, ή σε λένε να μπει σε μια πλατφόρμα στην οποία θα καταθέσεις ένα μικρό ποσό στην αρχή, π.χ. 500 ευρώ, και βλέπεις μέσα στην πλατφόρμα αυτή σιγά σιγά τα χρήματά σου μεγαλώνουν, να γίνονται 1.000, 2.000, 5.000 σε γρήγορο χρονικό διάστημα, σε μία εβδομάδα, 2. Φυσιολογικά εσύ θες να κάνεις ανάληψη τα κέρδη σου. Σου λένε όμως ότι για να κάνεις ανάληψη υπάρχουν χρεώσεις κερδών, χρεώσεις συναλλαγών και πρέπει να καταθέσεις άλλα 500 ή άλλα 2.500 ή το 10% από τα κέρδη. Και εκείνη η απάτη, καμία αξιόπιστη πλατφόρμα δεν θα σου ζητήσει ποτέ να καταθέσεις έξτρα χρήματα για να βγάλεις έξω τα κέρδη σου. Πολύ μοιράσου το βίντεο με φίλους σου για να μην την πατήσουν και μάθε περισσότερα από τη δωρεάν εκπαίδευση στο link στο